αδελφή και αγαπημένο σκυλάκι. Αγάπη μου εσύ. Πάμε μέσα να παίξουμε. Πάμε μέσα. Πάμε μέσα, Πάμε μέσα να παίξουμε. Κάνουμε χαδάκια όλη μέρα. Θες να παίξουμε? Το γαλί, άντε γεια. Παίζουμε, γελάμε, θυμόμαστε. Ό,τι βλέπετε εδώ είναι ο στάρ μας. Εδώ το δεντράκι μας, μιας και που σήμερα είναι πρωτοχρονιά, χθες ήταν παραμονή πρωτοχρονιάς, το κρεβατάκι του, φυσικά τα παιχνιδάκια του που πήραμε δώρα και όλα αυτά. Έτσι, ριγάκα μου! Μυρίζει τα φαγητά του. Μετά, να σου κάνω ένα ρομτό. Από εδώ μπαίνει η πόρτα. Είναι ο καναπεδάκος μας. Κατακλείσαμε το γραφείο, το πιο ωραίο σημείο του σπιτιού. Εδώ είναι η κουζίνα. Οριούγκα. Λοιπόν, προχωράμε. Μετά είναι το μπάνιο. Ένα απλό μπάνιο. Και το δωμάτιο που είναι σε μια καταστασία, συγγνώμη. Ναι. Αυτά. Bye bye. Ρίγα, έλα να τους πούμε γεια σας. Γεια σας παιδιά. Bye bye από το κανάλι μας.